Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε στην EuroLeague Buzzer Beater, την εκπομπή του Sport Talk, η οποία συνήθως είναι αφιερωμένη στα παιχνίδια της EuroLeague. Ωστόσο, σήμερα και την Παρασκευή θα κάνουμε την εξαίρεση και θα ασχοληθούμε με το Κύπελλο Ελλάδος, το Final Eight. Θα τους κάνουμε τη χάρη. Εντάξει, ναι, θα τους κάνουμε τη χάρη. Το οποίο διεξάγεται στην Κρήτη. Είμαι ο Βαγγέλης Καράμαλης, μαζί μου είναι ο Θοδωρής Σούκας στο στούντιο, είναι ο Χρήστος Καούρης και ο Τόλης Κοτζιάς από το Ηράκλειο, αν δεν κάνω λάθος. Ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου απουσιάζει εκτάκτος. Kendrick Nunn έχει γίνει τον προαναγγέλο σε κάθε εκπομπή και λείπει, αλλά την Παρασκευή θα είναι μαζί μας. Έτσι αναφέρουν οι πληροφορίες μας. Και να ξεκινήσουμε λίγο με την επικαιρότητα. Θα ασχοληθούμε και με τα παιχνίδια της EuroLeague που δεν έχουμε αναλύσει από την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά να πούμε ότι πριν από λίγο τα δύο σημαντικά νέα της ημέρας. Να πούμε ότι ο Χρήστος είναι χωρίς γυαλιά και ο Τόλης χωρίς ντουλάπα. Σωστό. Με ντουλάπα. Έχει άλλη ντουλάπα. Ντουλάπα Κρήτης. Να στείλουμε και το τέτοιο, ναι. Να στείλουμε και τα χαιρετίσματά μας και τα περαστικά στο Γρηγόρη για το ταξιδιωτικό είδημα που έχει, αφού ξεκινήσαμε το Kendrick Nunn. Θα είναι δύσκολο. Περνάει δύσκολο. Δεν λέτε για ειδήματα, γιατί χθες κόπηκε το αίμα στους. Τρόμαξες λίγο. Στους ερυθρόλευκους, τρομάξαμε λίγο. Με τον Ταϊρίκ. Έχει τραβήξει πολλά Ολυμπιακός και όχι μόνο Ολυμπιακός βέβαια με τους χρωματισμούς, αλλά φαίνεται πως την γλιτώνει με μια τενοντίτιδα ο Ταϊρίκ Τζόουνς. Γλίτωσε τα χειρότερα, θα δούμε. Δεν θα παίξει, λένε, δεδομένα στον ημιτελικό με το Μαρούσι και εφόσον φτάσει ο Ολυμπιακός στον τελικό θα επανεκτιμηθεί η κατάστασή του. Θα μας πούν τα παιδιά που έχουν μεγαλύτερη εμπειρία από τέτοια θέματα τι γίνεται με την περίπτωση του Τζόουνς. Χρήστο, τι λες? Έχεις ενημέρωση? Σε αυτές τις περιπτώσεις, ενημέρωση ακριβή δεν έχω. Εντάξει, αυτό που είπες και εσύ για την τενότητα. Σε αυτές τις περιπτώσεις εκτιμάται η κατάστασή του μέρα του αγώνα. Δηλαδή είναι περισσότερο προληπτικό όλο αυτό. Εντάξει, δεν νομίζω ότι ο Ολυμπιακός πάντως θα πάρει ρίσκα. Δηλαδή, αν υπάρχει οποιοδήποτε ρίσκο ενόψει τελικής ευθείας, ο Ταϊρίκ Τζόουνς να έχει οποιαδήποτε υποτροπή, δεν θα τον χρησιμοποιήσει ο Γιώργος Μπαρτζόκας, αν και δεν τον βλέπω το πιο. Σωστά. Εκτός πάντως έμεινε και για τον Παναθηναϊκό, αλλά όχι για λόγο τραυματισμού. Πριν από λίγο ο Σόρτς. Εντάξει, το περιμέναμε, τα είχαμε συζητήσει και στην προηγούμενη εκπομπή ότι δεν χωρούσε. Από τη στιγμή που θα πάρει την απόφαση να παίξει ο Hayes Davis, το οποίο νομίζω το ξεκαθάρισε από την πρώτη στιγμή, ότι τον υπολογίζω, δεν γινόταν, όπως είναι εκτός και ο Φαρίντ. Για πες μας, Τόλη. Αυτή είναι η εξάδα. Είχαμε κάνει υπολογισμούς, υποθέσεις κλπ. Τελική εξάδα του Παναθηναϊκού για το σημερινό μάτς με τον Πάκο είναι ο κύριος Νάν, ο κύριος Γκραντ, ο κύριος Όσμαν, ο κύριος Χόλμς, ο κύριος Χέις Ντέιβις και ο κύριος Χουάντζο, ο οποίος ήρθε σήμερα και νιώθει καλύτερα, γι' αυτό και ο Αταμάν τον έβαλε στην εξάδα των ξένων. Έχουμε τον ντεμπούτο του Χέις Ντέιβις. Είχαμε τον προβληματισμό του Παναθηναϊκού τι θα κάνει με τους 6 ξένους όταν είναι όλοι οκ. Η ουσία είναι ότι πάει ο Παναθηναϊκός με έναν ψηλό. Πάει με τον κύριο Χόλμς, δεν υπάρχει Γιούρτσεβεν εννοείται, δεν υπάρχει Φαρίντ στο σημερινό παιχνίδι, ο κύριος Μίτογλου, ο κύριος Χουάντσο, ο κύριος Χέις Ντέιβις, ο κύριος Όσμαν, εκεί θα κάνουν γραμμή μαζινό, όπως λέμε στο ποδόσφαιρο. Ένα σχήμα που το είδαμε και τις προηγούμενες μέρες. Βεβαίως τώρα μπαίνει ο Hayes Davis. Το μεγάλο ενδιαφέρον καταρχάς είναι το μάτς Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, αλλά από εκεί πέρα όλοι περιμένουμε τον ντεμπούτο του Hayes Davis, μια πολύ μεγάλη μεταγραφή για τον Παναθηναϊκό και όπως τονίζω και πάλι είναι η πιο δύσκολη μεταγραφή στα 36 χρόνια που δουλεύω που έχει γίνει και μου λέει ένας πού το ξέρεις, πώς το ξέρεις? Δεν το ξέρει ούτε ο Γιαννακόπουλος ούτε η Αγγελόπουλη, γιατί οι Αγγελόπουλοι ξέρουν τις μεταγραφές τις δικές τους. Ο Γιαννακόπουλος τις δικές του. Εντάξει, ήρθαν και πιο αργά, ειδικά οι Αγγελόπουλοι, από εμάς στο μπάσκετ και γενικά στο περιβάλλον αυτό. Ότι έχουμε ζήσει ιστορίες και ιστορίες. Ο Γιαννακόπουλος έφερε τούμπα τα φύλλα, πήρε τον Hayes Davis, μια πάρα πολύ δύσκολη μεταγραφή σε συνεργασία με τον Δημήτρη Κοντό. Ήταν οι δύο βασικοί συντελεστές της μεταγραφής αυτής και περιμένουμε σήμερα το πρώτο δείγμα. Ο κύριος Hayes Davis, έχουμε 18 του μήνα, έχει να παίξει περίπου 18-19 μέρες από το τελευταίο του παιχνίδι του Suns, πήγε μετά στους Bucks, κόπηκε από εκεί. Βρέθηκε ανάμεσα σε Χάπολ Παναθηναϊκό, η πλάστικα είχε πράσινο χρώμα
και σε λίγες ώρες περιμένουμε να το δούμε. Όλοι δεν μιλάμε δηλαδή για μια. Το λέω γιατί η αλήθεια δεν παρακολουθούσα την πορεία του στο NBA. Είναι σε καλύτερη κατάσταση δηλαδή από Τζότζεφ και Μόρις, ας πούμε. Δεν μιλάμε για μια ανάλογη περίπτωση. Ναι, ο Τζότζεφ είχε να παίξει πολύ καιρό. Ο Μόρις έπαιξε κομματάκια. Και ο Χέις Ντέιβις έπαιξε κομματάκια, αλλά ο Χέις Ντέιβις είχε κανονικό συμβόλαιο στους Suns. Δεν έπαιζε πολύ, έπαιζε λίγο. Συνήθως όταν ξύπναγε το πρωί δεν είχες ξενυχτήσει και άνοιγες το box score του Phoenix Suns. Πήγαινε το μάτι σου κατευθείαν κάτω να δεις το DMP ποιος είναι μαζί με τον Χέις Ντέιβις. Αλλά είναι ένας τύπος ο οποίος είναι ράμπο. Δηλαδή τι ράμπο, ότι είναι ένα παιδί το οποίο είναι αυτό που λέμε εδώ γυμναστηριακός, πολύ γυμνασμένος και δεν θα έχει πρόβλημα. Το πρόβλημά του είναι η συνεννόηση με την υπόλοιπη ομάδα, να βρει το ρόλο του. Εντάξει, αυτό ισχύει για οποιοδήποτε καινούριο παίχτη. Ναι, γιατί τώρα θα παίξει, καλύτερα να παίξει και κανονικό μπάσκετ. Είχα πάει πρόπερση, είδα και το Σάσα χθες στο Βεζέγκοφ, είχα πάει πρόπερση Knicks, Sacramento Kings, μπήκε στο 7 ο Βεζέγκοφ, βγήκε στο 9 και ξαναμπήκε στο 45. Τον έβλεπα κάτω, εγώ στη θέση του θα με είχε πάρει και λίγο υπνάκος. Και όταν λέμε από το 9 στο 45 είναι 36 λεπτά αγωνιστικά, κανονικά 1,5 ώρα. Έχεις ξεχάσει με ποιους παίζεις. Ή είμαστε εμείς, οι άσπροι ή οι άλλοι. Ναι, γι' αυτό λέω αν υπάρχει κάποιο ερώτημα όσον αφορά την αγωνιστική κατάσταση του Χέις Ντέιβις θα απαντηθεί. Τη φυσική του κατάσταση δεν υπάρχει όσον αφορά στη φυσική του κατάσταση. Πώς τον είδες από κοντά δηλαδή, εντάξει, έτοιμος? Δεν τον είδα. Δεν είχε μπρατσάκια. Είχε μπρατσάκια, όχι. Δεν τον είδα, αλλά ξέρω. Είναι μια χαρά. Σε γενικές γραμμές είναι μια χαρά. Άρα εσύ πού πιστεύεις θα τον δούμε τώρα? Όπως είναι ο Παναθηναϊκός, στην κατάσταση που είναι οι παίχτες, στο 4, στο 3, υπάρχει τους να τον δούμε και στο 5, αφού δεν υπάρχει άλλος ψηλός να παίξει υπό προϋποθέσεις? 3, 4, 5. Παντού. 3, 4 σίγουρα. Το 5 θα το δούμε τώρα, ανάλογα πώς πάει και το κάθε παιχνίδι. Ποιος είναι ο αντίπαλος, τι γίνεται, τι δεν γίνεται. Άρα, Χρήστο, και η εξάδα δεν νομίζω να αλλάξει μέχρι τον τελικό. Αφού δεν άλλαξε το πρώτο μάτς, δηλαδή με δεδομένο ότι ο Χουάντσο είχε αυτό το θέμα με την ίωση και έφτασε χθες το βράδυ στο Ηράκλειο και παρόλα αυτά είναι στη 12η, οδηγούμαστε να καταλάβουμε ένα πράγμα. Γιατί ο Χουάντσο και ο Όσμαν έχουν κατά βάση την ίδια βασική θέση. Φυσικά Χουάντσο και Χέις Ντέιβις. Είναι κατά βάση τεσσάρια, απλά ο Χέις Ντέιβις ως πολύ πιο πολυσύνθετος μπορεί να κουμπίσει δύο θέσεις. Ο Χουάντσο έπαιξε λίγο 5 με τη Φενέρ, αλλά είναι ένα πιο συμπαγές, πιο σκληρό τεσάρι. Οπότε, εφόσον δεν συνέβη σήμερα, που μπορεί κάποιος να υπέθετε ότι δεν είναι καλά ο Χουάντσο, μπαίνει ο Χέις Ντέιβις στη θέση του, με όλο το σεβασμό στον ΠΑΟΚ, παίζει ο Σόρτς ή ο Φαρίντ, αναλόγως τι θέλει ο προπονητής, και πάμε παρακάτω στο επόμενο παιχνίδι, στον ημιτελικό, εφόσον ο Χουάντσο νιώσει καλύτερα. Φυσικά γιατροί δεν είμαστε, οπότε εφόσον ο Χουάντσο δηλώνει καλά και είναι καλά, είναι ένα πράγμα. Δεύτερον, νομίζω ότι επειδή όλο αυτό πρέπει να γίνει fast track, δηλαδή με ορίζοντα τον τελικό του Σαββάτου, θα πρέπει να αποκτηθεί έστω και μια επίφαση χημείας μεταξύ των υπάρχοντων εν ώψη της τετανομαχίας του Σαββάτου, αυτό το πράγμα θα γίνει στο παρκέ. Χρόνος για προπονήσεις τώρα, σοβαροί να είμαστε, με κάθε μέρα μάτς δεν υπάρχει. Οπότε οδηγούμε στο συμπέρασμα ότι ο λόγος που ο Άτομαν χρησιμοποιεί αυτή την εξάδα είναι γιατί δεν πρόκειται να την κουνήσει εφόσον δεν υπάρχει κάτι έκτακτο μέχρι το Σάββατο και ελπίζει μέσω επαναλήψεων όλο αυτό το πράγμα να συνηθίσουν οι μεν τον Χέις Ντέιβις, ο Χέις Ντέιβις τους μεν και όλο αυτό το πράγμα να αποκτήσει μια μεγαλύτερη συνάφεια. Φυσικά αυτά τα πράγματα δεν γίνονται στην ολότητά τους μέσα σε 3 μέρες, 4. Αλλά αυτό το χρόνο έχει ο Παναθηναϊκός, αυτόν θα χρησιμοποιήσει, δεν υπάρχει άλλος τρόπος και σε αυτή την εποχή που βρισκόμαστε δεν υπάρχουν και κουβέντες του τύπου δεν ασχολούμαι με το κύπελλο, τις οποίες τα προηγούμενα χρόνια, αν δεν απατώμε, σίγουρα πέρυσι, αλλά νομίζω και πρόπερσι, τις είχαμε ακούσει από τον Αργινάταμα. Ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή χρειάζεται οτιδήποτε και το κύπελλο δεν είναι οτιδήποτε, προκειμένου να πατήσει καλύτερα και να συνεχίσει νικηφόρα, γιατί θυμίζω ότι έχασε από τον Κολοσσό δεχόμενος παραπάνω από 100 πόντους. Οπότε σε ένα περιβάλλον ανασφάλειας, όσο και αν η μεταγραφή του Χέις Ντέιβις έφερε δικαιολογημένη αισιοδοξία, ο
Παναθηναϊκός χρειάζεται να βάλει νίκες στη σειρά και ακόμα καλύτερα, αν μπορεί ο ίδιος, να βάλει ένα τρόπαιο, να οχυρωθεί πίσω. Είναι και αυτό ο λόγο που δεν συζητάμε τώρα πάρα πολύ για το χθεσινό παιχνίδι. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός έπαιξε. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει παίξει, αλλά γιατί συζητάτε μόνο για τον Παναθηναϊκό? Γιατί ο Ολυμπιακός χθες ήταν ένα εύκολο παιχνίδι. Όπως για τον Ολυμπιακό, ρε φίλε. Θα πούμε. Απλά δεν θα πούμε για τον Ολυμπιακό, εννοείται. δηλαδή. Απλά λέω ότι ο Ολυμπιακός έχει συνηθίσει να τα καθαρίζει εύκολα. Το έχει πει μέχρι και ο Αταμάν, ότι ο Ολυμπιακός καθαρίζει τα παιχνίδια του και εμείς τα κάνουμε thriller. Πλέον ο Παναθηναϊκός δεν τα κάνει μόνο thriller, τα χάνει κιόλας, δηλαδή όπως με τον Κολοσσό. Και γι' αυτό σήμερα υπάρχει. Αν θέλουμε να δούμε το παιχνίδι, πώς θα αντιδράσει ο Παναθηναϊκός, πώς θα μπει ο Hayes Davis, θα είναι ξανά ντέρμπι, θα το καθαρίσει. Πριν τον αγώνα, πριν γίνει ο αγώνας. Και με τον Πάοκ, συγγνώμη που σε διακόπτω, με τον Πάοκ πριν 1,5 μήνα ήταν πάλι που ήταν. Μέχρι τέλους το πάλεψε ο Πάοκ. Είναι δεδομένο ότι ο Ολυμπιακός. Πες, Χριστό, πες. Καρδίτσα, Περιστέρι. Είναι πολλά τα δείγματα. Ναι. Δηλαδή δεν είμαστε ότι ο Παναθηναϊκός θα πάει σήμερα να κάνει τις δοκιμές του άνετος, να δώσει χρόνο, να ξεκουράσει. Είναι δεδομένο ότι ο Ολυμπιακός βρίσκεται σε καλύτερο φεγγάρι, είναι πιο στρωμένος, έχει βρει τους ρόλους του. Στον Παναθηναϊκό δεν συμβαίνει αυτό. Η έλευση του Hayes Davis, το έχει πει και ο Χρήστος, το έχει πει και ο Τόλης, είναι μια σημαντική προσθήκη, αλλά δεν είναι ο Μεσσίας που θα διορθώσει τα πάντα και ίσως ανακατέψει λίγο περισσότερο τους ρόλους. Θα φανούν όλα αυτά στο παρκέ. Πριν γίνει ο αγώνας με την ΑΕΚ, εντάξει, η ΑΕΚ έχει και απουσίες, έπαιξε χωρίς playmaker. Το είπα και στην προηγούμενη εκπομπή και δεν το κάνω έτσι επειδή είναι το πολιτικά ορθό, ας πούμε, να γίνει. Ότι δεν είναι. Πώς λέμε ότι ο Ολυμπιακός έχει ξεπεράσει δεδομένα το εμπόδιο της ΑΕΚ? Τελικά το ξεπέρασε. Εντάξει, το έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός αυτό. Δηλαδή από πριν. Ναι, το ξεπέρασε με ευκολία. Είδαμε ότι ο Κολοσσός βάλε 100 πόντους στον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, ποιος θα το πίστευε? Πάντα κρατάς μια πισινή σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά θα δούμε. Εντάξει. Είχε και 12 νίκες, παιδιά. Είχε 12 σερί νίκες η ΑΕΚ. Φυσικά τους οφείλαμε ένα σεβασμό, ακόμα και αν έπαιζε χωρίς point guard. Και χωρίς point guard πήγε στη Θεσσαλονίκη και έκανε σκόνη και θρύψαλα τον Πάοκ παίζοντας υπερμπασκετάρα. Ακριβώς. Και εκεί περιμέναν όλοι ότι θα χάσει λόγω των απουσιών κτλ. Αλλά. Ναι, εκεί είχε βέβαια τον Λεκαβίτσιους, είχε ένα παίχτη να αντιστήξει. Ναι. Εντάξει, αυτό λέμε, ρε παιδί μου. Το είπε και ο Σάκοντας στις δηλώσεις του. Ότι όταν σου λείπει ένα playmaker είναι σαν να παίζεις ποδόσφαιρο χωρίς τερματοφύλακα, ας πούμε. Είναι μια πολύ σημαντική. Παγκότερμα, ακριβώς. Βάζει τις πέτρες και. Εντάξει, το έχει κερδίσει και η ΑΕΚ, δηλαδή. Αυτό θέλω να πω. Δεν είναι μόνο ότι οφείλουμε να λέμε πως υπάρχει πάντα μια πιθανότητα να γίνει κάτι. Το κερδίζει και ο αντίπαλος αυτό. Αυτό που εγώ είδα χθες, φίλε, ήταν ένας Άρης που δεν μπορούσε αδύναμος να ξεπεράσει την αντίσταση του Αμαρουσίου και το Μαρούσι να χτυπάει συνεχώς στο pick and roll. Ξέρω εγώ, πρέπει να βάλανε 10 καλάθια με τον ίδιο τρόπο, με αδυναμία να αμυνθούν οι υψηλοί του Άρη στο pick and roll, και νομίζω ότι το ίδιο πρόβλημα το έχει σε μεγάλο βαθμό και ο Παναθηναϊκός, έτσι. Δεν ξέρω κατά πόσο η αλχημία με τον Hayes Davis στο 5 μπορεί να διορθώσει. Εντάξει, νομίζω πιο πολύ θα δούμε το Χουάντσο και το Μίτογλου λογικά στο 5. Σωστά το όλοι. Άμα δηλαδή χρειαστεί. Και το Χόλμς. Αυτό που θέλω ναι, να ο πω Χόλμς είναι εννοείται, το εξής. Το τέλος δεν το ξέρει κανείς. Τα αποτελέσματα δεν ξέρουμε πώς έρθουν στο τέλος. Να επαναλάβω. Στον Παναθηναϊκό πας μέρα-μέρα, ο Ολυμπιακός έχει σταθεράτζα. Μπορεί στο τέλος να τα πάρει όλα ο Παναθηναϊκός. Άσχετο αυτό. Η εικόνα των ομάδων, η εικόνα των οργανισμών είναι ότι στον Παναθηναϊκό πας περίπου μέρα-μέρα, δηλαδή βάλτε και τα γεγονότα κάθε μέρα να δείτε τι γίνεται, και στον Ολυμπιακό είναι η θάλασσα, ας πούμε, ήρεμη. Αυτό όμως δεν σημαίνει τίποτα για τα αποτελέσματα. Εγώ μιλάω για τη λειτουργία και για την εικόνα των ομάδων. Από εκεί πέρα για το 5 που λέτε, 5 είναι ο Χόλμς. Αυτός είναι ο βασικός παίκτης. Από εκεί πέρα είναι ο Χουάντσο και ο Μίτογλου που θα κληθούν να παίξουν στο 5. Κόντρα στον ΠΑΟΚ που έχει τον κύριο Ομορούγη και έχει και τον κύριο Μούρο. Ο κύριος Ομορούγη είναι αποκτηθής. Έπαιξε λίγο στη Μακάμπη, λίγο στη Γαλατά. Δεν πήγαν καλά τα πράγματα εκεί. Να δούμε πώς θα πάνε στον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είχε φτάσει κοντά στο Γεϊκύρη, τραβήχτηκε τελευταία στιγμή. Είχε φτάσει κοντά στο Βέλγο τον Πακό από την Πάρη, τραβήχτηκε τελευταία στιγμή και τελικά πήγε στον Ομορούγη που σε σχέση με Γεϊκύρη και Μπακό είναι εκτός των άλλων πιο φθηνός οικονομικά. Στο μάτς που έγινε στην Πηλαία πριν από λίγο καιρό, ο Παναθηναϊκός συνάντησε δυσκολίες, προηγήθηκε με μεγάλη διαφορά, το γύρισε τούμπα ο ΠΑΟΚ, αλλά στο τέλος ο Παναθηναϊκός το πήρε. Κάθε μάτς είναι διαφορετικό.
Περιμένουμε με αγωνία να δούμε πώς θα είναι ο Παναθηναϊκός, γιατί είπα στον Παναθηναϊκό, τουλάχιστον εγώ πάω μέρα-μέρα. Περιμένουμε να δούμε την αντίδραση του Παναθηναϊκού μετά το σοκ της Κυριακής με τον Κολοσσό. Το σοκ ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Εννοείται μπράβο και άξιοι στον Κολοσσό, το συζητάμε καν, αλλά όταν παίζει μια ομάδα 40 εκατομμυρίων με μια ομάδα η οποία δεν ξέρω πώς στοιχίζει, αν στοιχίζει 1 εκατομμύριο όλοι μαζί, είναι ένα αποτέλεσμα που δεν το περιμένεις ποτέ. Δηλαδή, όταν το 78-90 έγινε 89-90, αφήσαμε όλοι κάτω τα στυλό και φύγαμε. Αλλά ο Κολοσσός και ο Κέννεντι είχαν διαφορετική άποψη. Ο Κέννεντι, μία που έφτιαχνε τα μαλλιά του και μία που έβαλε το μεγάλο τρίποντο, έφτιαχνε τα ράστα του εκεί και λοιπά, αλλά βρήκε και το χέρι να σουτάρει την μπάλα και στο τέλος, όπου έκλειψε την μπάλα από τον κύριο Ναν και έβαλε το καλάθι. Ο Παναθηναϊκός δεν ξέρω αν θα πάει με αυτήν την εξάδα και στην συνέχεια. Εντάξει. Είναι μια εξάδα λογική αυτή που έχει. Okay. Αν έβαζε το Φαρίντ, ποιον θα έβγαζε? Ποιον μπορούσε να βγάλει? Το Χέις Ντέιβις τώρα τον βάζεις. Οπότε τον θες να τον ζεστάνεις, να προχωρήσεις. Ο Παναθηναϊκός θέλει το κύπελο καταρχάς. Θέλει το κύπελο, πας στη ΣΥΑ. Θα μου πείτε, είναι δυνατόν να μην το ήθελε? Τα προηγούμενα χρόνια ο Αταμάν έλεγε εντάξει, δεν είναι και σημαντικό, δεν τελειώνει η ζωή στο κύπελο κλπ. Τώρα είναι διαφορετικά τα δεδομένα. Ο Παναθηναϊκός θέλει να κατακτήσει το κύπελο, να προσθέσει ένα ακόμη τρόπαιο στην τροπαιοθήκη του, αλλά κυρίως να αποκτήσει ψυχολογία και κουράγιο για την συνέχεια. Πάντως, όλοι τις τελευταίες 24 ώρες υπάρχει ξανά ηρεμία. Σταμάτησαν λίγο τα σενάρια για τον Αταμάν, η γκρίνια μετά από παρέμβαση του Γιαννακόπουλου ότι τον στηρίζουμε, είμαστε εδώ, όλους τους παίχτες και προχωράμε. Τα σταμάτησε ο Δημήτρης ο Γιαννακόπουλος. Ο Δημήτρης ο Γιαννακόπουλος σκέφτεται πολλά πράγματα όλο αυτόν τον καιρό. Οπότε δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Έπρεπε να σταματήσει την περιραίουσα ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει αν ο Παναθηναϊκός χάσει το κύπελο και αν το χάσει με κάποιον εύκολο τρόπο, που δεν πιστεύω ότι θα το χάσει με εύκολο τρόπο. Και το έχω 50-50 το κύπελο. 50 το κύπελο με τον Ολυμπιακό. Θέλω να δω τα ρόστερ, αν θα υπάρξει τελικός Παναθηναϊκού Ολυμπιακού, θέλω να δω τα ρόστερ για να πω αν μένει το 50-50 ή όχι. Δηλαδή ο Ντόρση θα έρθει την Παρασκευή, πώς θα είναι, τι θα είναι? Ξέρουμε κάτι γι' αυτό, κάτι αν θα έρθει? Την ενημέρωση του Ολυμπιακού έχουμε. Είναι ενημέρωση για Παρασκευή πρωί. Και θα είναι ένα θέμα τώρα. Παίχτης που έχει ταξιδέψει στην Αμερική να έρθει και να παίξει και να είναι στην κατάσταση που ήταν, δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Είναι σε τρομερή κατάσταση στο φουρνί όμως. Ναι, εντάξει. Και ο Ντόρση είναι σημαντικός όμως. Φέτος είναι πολύ σημαντικός στον Ολυμπιακό. Είναι σημαντικός, έχει πάρει παιχνίδια με τον Παναθηναϊκό. Έμεινε στον Ολυμπιακό Χρήστο Καούρη γιατί έπαιξε πολύ καλά με τον Παναθηναϊκό. Ήταν ο βασικός ή από τους πλέον βασικούς συντελεστές του πρωταθλήματος του Ολυμπιακού. Τον ψάχναμε πέρσι τον Ντόρση. Από τότε άρχισε η ανάστασή του, ας πούμε. Αυτό λέω. Αν είχε χαθεί και στο τέλος, δεν ξέρω αν θα μιλάγαμε τώρα για τον Ντόρση στον Ολυμπιακό. Να πω ένα υποθετικό σενάριο. Ας πούμε ότι ο Παναθηναϊκός, και λέω για τον Παναθηναϊκό γιατί αυτός μοιάζει να είναι αυτή τη στιγμή σε χειρότερη κατάσταση. Τι θα ήταν χειρότερο, να αποκλειστεί από τον ΠΑΟΚ και να χάσει το κύπελο από τον Ολυμπιακό και με διαφορά? Τι θα πονούσε λιγότερο? Ή δεν θα έκανε καμία διαφορά? Όχι, και ανάποδα, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ για τον Ολυμπιακό. Πήρες δύο πολύ άσχημα σενάρια. Ναι, και για τον Ολυμπιακό, ας πούμε, τι θα ήταν χειρότερο, να χάσει από να αποκλειστεί τον Μαρούσι ή να χάσει από τον Παναθηναϊκό στον τελικό? Μπορώ να διαλέξω, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Μάλλον ΠΑΟΚ θα έλεγα εγώ. Ως προτιμότερο ή ως χειρότερο? Να αποκλειστεί από τον ΠΑΟΚ. Το μη χείρον βέλτιστον. Ναι, δηλαδή να αποκλειστεί από τον ΠΑΟΚ, υπάρχει γκρίνια. Ίσως το αντέξεις. Νομίζω ότι οποιαδήποτε από τις δύο ομάδες, αν χάσει, αν συμφωνήσουμε, ας πούμε, ότι χάνει 15 με 20, ναι, σβηστά όλο το παιχνίδι, νομίζω ότι οι μετασυσμοί αποκλεισμού από μικρότερη ομάδα, για κάποιο λόγο στην Ελλάδα τώρα, είναι προτιμότεροι. Ναι, αλλά διαλέγω στο ενδεχόμενο, ξέρετε, τώρα η απάντηση είναι με το πιστόλι στον κρόταφο. Ναι, εντάξει. Προφανώς, μα έτσι τίθεται το ερώτημα τώρα.
Ναι. Γιατί και εγώ για αυτό θα έλεγα, ας πούμε, ότι θα είχε τον μικρότερο αντίκτυπο. Μάλλον, ναι, εδώ που. Ναι, για τον Δικάζω. Παναθηναϊκό είναι 3 μάτς σε 4 μέρες. Αυτό με δεδομένο την ηλικία του Σλούκα και το γεγονός ότι ο Ορνάν είναι πολύ φανερό ακόμα ότι και με τον Κολοσσό έπαιξε λίγο με περιορισμό λεπτών και με την απουσία του Σόρτς δημιουργεί μια συνθήκη ότι τουλάχιστον ένας, πιθανώς και οι δύο εκ των Σόρτς, το Λιόπουλου, το Λιόπουλου Καλαϊτζάκη θα πρέπει να ενεργοποιηθούν. Ο Παναθηναϊκός θα πρέπει να φτάσει το Σάββατο με κάποιον τρόπο να είναι φρέσκη η βασική του δημιουργή. Μπορούμε να συζητάμε για τον Hayes Davis, αλλά θα είναι έκπληξη αυτή τη στιγμή μπασκετικά μιλώντας, ο Hayes Davis να είναι κάτι παραπάνω από θετικός. Μπορεί να συμβεί, το έχουμε ξαναδεί, αλλά δεν είναι το πιο θετικό πράγμα, ειδικά αν σκεφτεί κανείς το πόσο συμπαγής είναι ο αντίπαλος. Οπότε ο Hayes Davis αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι θεωρητικά, ας πούμε, πολύ καλός αμυντικά, μπορεί να προσφέρει δεξιά-αριστερά, αλλά ακόμα κώδικες δεν θα έχει και δεν είναι λογικό. Οπότε αναμένω σε αυτά τα δύο παιχνίδια, αν πάνε όπως θέλει ο Παναθηναϊκός, να χρησιμοποιηθεί κάμποσο και ο Τολιόπουλος και ο Καλαϊτζάκης, έτσι ώστε σε βάθος χρόνου ο Παναθηναϊκός να μπορεί να πάει ως εκεί. Τώρα ο Ολυμπιακός απ' την άλλη, ναι, είναι πιο σπαγής, είναι πιο ανθεκτικός, έχει περισσότερες δομές, γενικώς λιγότερα ερωτήματα για το ποιος είναι, ποιες είναι οι πεντάδες του, που πάμε, τι κάνουμε. Ο Παναθηναϊκός το λέω όλη τη χρονιά ότι μοιάζει να είναι ένα συνεχές πείραμα για να δούμε πώς θα δοκιμάσουμε αυτό το σχήμα, πώς θα δοκιμάσουμε το άλλο σχήμα, πώς θα πάει το αμυντικό σχήμα, το επιθετικό σχήμα. Είναι μια απέραντη σχετικότητα, το λέει ο Κοτζιάς, ορίζοντας μιας μέρας και ποια είναι η έκπληξη σήμερα. Μια μέρα μπαίνει ο Κιουρτσέβεν με τον Γκριγκόνης, μετά φεύγει ο Γκριγκόνης. Οπότε το ζήτημα του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή είναι η σταθερότητα. Δεν θα πάει το διάμισμα, αν και μας έχει συνηθίσει ο Παναθηναϊκός αυτό, δηλαδή ότι από κάπου πολύ χαμηλά ξαφνικά εκτινάσεται. Όμως το ζήτημα για τον Παναθηναϊκό δεν είναι ένα καρδιογράφημα. Το ζήτημα είναι από εδώ και πέρα να μπορέσει να βρει ένα σταθερό τρόπο παιχνιδιού, σταθερές πεντάδες, όσο το δυνατόν, ακόμα και αν ο Hayes Davis αυτή τη στιγμή είναι πολυεργαλείο, ξεκινάς από κάπου και ξεκινάς να προσθέτεις. Δεν είναι. Τι να πω, ρε παιδιά, πονάει, ας πούμε, ο αγκώνας στο κεφάλι και το πόδι, παίρνω για όλα ντεπών. Εντάξει, ντεπών παίρνεις, αλλά δεν γίνεται όπου έχει πρόβλημα ο Παναθηναϊκός να βλέπουμε το Hayes Davis σαν επίδεσμο. Ναι, Οπότε νομίζω ότι πρέπει να λίγο να σταθεροποιηθούν τα πράγματα όσο το δυνατόν, γιατί αυτό θα βοηθήσει και τον παίκτη. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος έρχεται από την Αμερική. Ναι, μεν έχει χρόνο, αλλά παίζει garbage time. Δεν παίζει τριαντάρια. Είναι πολύ διαφορετικό να παίζει 3 λεπτά, 4 λεπτά όταν το match παίζει κανένα ρόλο, και άλλο ξαφνικά να παίξει 32 λεπτά. Οι ανάσες των 3 λεπτών με των 33 λεπτών στην ένταση της Ευρωλίγκας, που δεν είναι μικρό πράγμα, χρειάζεται λίγος χρόνος. Δηλαδή, προκύπτει, το λένε αυτό οι παίκτες, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, από κάποια στιγμή και μετά πρέπει να βρω τις ανάσες μου. Πρέπει να βρω αυτό που λέμε φυσική κατάσταση αγώνα. Μπορεί κάποιος να είναι εντάξει, να είναι προπονήσεις, τα πάντα, αλλά η φυσική κατάσταση αγώνα είναι άλλο πράγμα. Και αυτό που λέμε ο ρυθμός, ας πούμε. Και νομίζω πιο πολύ διαχείριση. Ναι, και ρυθμό και διαχείριση. Το ίδιο πράγμα. Ναι. Να ρωτήσω εγώ κάτι τώρα, μια στιγμή στο Παναθηναϊκό. Τη βελτίωση, βλέπετε βελτίωση στο Holmes ή στο παιχνίδι του Holmes, τέλος πάντων? Δεν βλέπω, εγώ τουλάχιστον δεν βλέπω κάτι εντυπωσιακό, κάτι να έχει αλλάξει από τη μέρα που ήρθε, με εξαίρεση πριν τραυματιστεί 1-2 παιχνίδια. Καρδιογράφημα. Όπως όλος ο Παναθηναϊκός. Ένα καρδιογράφημα. Ναι, μπορεί να φταίει και η ομάδα, να μην φταίει ο ίδιος. Ναι. Μα δεν είναι μόνο Holmes. Το τοποθετούμε εκεί, αλλά ίσως επειδή ο Holmes είναι νέος πολύ με τα γραφικά. Αλλά για σκέψου, δηλαδή η απόδοση του Shorts, η απόδοση του Ρογκαβόπουλου, η απόδοση του Τολιόπουλου και η απόδοση του Holmes, 4 αποκτηθέντες, αν πάρουμε τα λόγια που θα υποθούν τώρα, εφαρμόζονται και στους 4. Είχαν στιγμές, έδωσαν αισιοδοξία. Μπασκόνια Τολιόπουλος, Ρογκαβόπουλος με τον Ολυμπιακό και σε 2-3 άλλα παιχνίδια. Ο Holmes έκανε ένα καλό διάστημα στη μετά Ολυμπιακό εποχή με τους Ιταλούς και δεν συμμαζεύεται. Αντίστοιχα, ο Σόρτς είχε μερικές πολύ εντυπωσιακές στιγμές και κάποιες περισσότερες θετικές. Κανείς από αυτούς δεν είχε διάρκεια, που σημαίνει ότι κανείς δεν αισθάνεται κουμπωμένο το ρόλο του στην ομάδα. Ισχύει. Και ίσως πιο αδικημένος σε αυτή την περίπτωση να είναι ο Σόρτς, κατά τη γνώμη μου. Λίγο. Να δικαιούται δηλαδή παραπάνω πράγματα και να μην τα παίρνει. Ίσως, όπως είπες και εσύ, σε κάποια μάτς να μην τα... Λέω απλά ότι οι αδικημένοι στις μεγάλες ομάδες δεν πολύ υπάρχουν. Δηλαδή, ναι, μεν μπορεί να αδικείται όντως, αλλά το να είσαι στη μεγάλη ομάδα σημαίνει ότι πρέπει να βρεις τρόπο ακόμα και να αδικείσαι. Και το να είσαι στις ομάδες του Άταμαν, δηλαδή
Ρε παιδί, μπορεί να πει κάποιο χωρίς να ξέρουμε τα εσωτερικά. Ο Ντόρση δεν ήταν ο περσινός παίκτης, δεν είναι ο φετινός παίκτης και πιθανώς και τα προσωπικά του θέματα και όλα αυτά να τον επηρέασαν. Αλλά γιατί να μην μου βγει εμένα από το κεφάλι, ας πούμε, ότι ο Ντόρση θα μπορούσε να έχει καλύτερη διαχείριση πέση, έτσι ώστε ο Ολυμπιακός να έχει ένα επιπλέον όπλο. Δηλαδή, σε αυτού του είδους του επίπεδου ομάδας που ο διπλανός είναι παίκτης ο οποίος αν δεν παίξει εσύ θα παίξει ο διπλανός και τι να κάνουμε τώρα σε αυτό το top επίπεδο, πρέπει να βρεις έναν τρόπο. Αλλά όταν συμβαίνει και με τους 4, τότε εδώ υπάρχει ένα θέμα, ότι ξέρεις, δεν είμαστε αρκετά ορισμένο περιβάλλον έτσι ώστε να ανθίσουν και οι νέοι παίκτες μας. Δεν μπορεί να συμβαίνει και στους 4. Τόλι, έχεις κάτι να προσθέσεις πάνω στην κατάσταση? Ναι. Για πες. Παπα-Νικολάου, Λαρετζάκης, Παναγιώτης Καλαϊτζάκης, Κώστας Αντετοκούμπο, Τολιόπουλος, Μωραΐτης, Χαραλαμπόπουλος, Ρογκαβόπουλος, Κουγκάς, Σαμοντούροφ, 12 εθνικής. Λαμανάκης, Μπαζίνας, Καραγιαννίδης, Νετζίπογλου, Νας Μητρουλόγκ, Αλέξανδρος Νικολαίδης και Πλώτας εθνική κλήση Σπανούλης πριν από λίγο για το μάτς με το Μαυροβούνιο. Επειδή προέχει πάντα η έχει είδηση. κάποια έκπληξη, κάτι. Δεν πήρε το δίπλανο. Έχει επιστροφή Ρογκαβόπουλου. Σωστό. Μπράβο. Αυτή είναι η μεγάλη είδηση. Αυτό είναι είδηση. Δίπλανο δεν έχει. Όχι. Άρα αποκαταστάθηκαν και οι σχέσεις θεωρητικά με τον Ρογκαβόπουλο, όλα καλά. Λογικά θα τον δούμε και στη συνέχεια, υποθέτω, της εθνικής. Θα τον δούμε τώρα. Έληξε το σύριαλ. Αυτός νομίζω είναι το πρώτο βήμα. Εγώ θα πω θα τον δούμε στα 2 μάτς που έρχονται. Δεν ανοίγεται ο Τόλης. Κάτι για να το λέει έτσι, δεν το λέει τυχαία πάντως. Εντάξει, το σημαντικό είναι ότι άνοιξε η πόρτα. Και ο παίχτης. Εντάξει, αλλά όταν μιλάμε για ένα παίχτη EuroLeague, δεν νομίζω ότι τόσο εύκολα λέμε ότι θα κρυφθεί στα 2 παιχνίδια, άρα και κάτι άλλο είναι γενικό. Τις ισορροπίες νομίζω μιλάω. Τέλος πάντων, θα τα δούμε. Δεν μιλάω για την αξία του παίχτη. Ναι, όχι, δεν λέω Τόλης. Γενικά το λέω. Τόλη, να σε Βαγγέλη Θοδωρή, Χρήστο, στην Ελλάδα γενικώς, τώρα το είπα για τον Παναθηναϊκό, στην Ελλάδα πρέπει να πηγαίνεις μέρα-μέρα. Ισχύει. Δηλαδή, ακόμα και στην Κρήτη που είμαστε, και στην Αθήνα το ξέραμε, και στην Κρήτη κοιμηθήκαμε με ταξί και ξυπνήσαμε χωρίς ταξί. Και αυτό είναι πρόβλημα μεγάλο για σένα. Το ισχύει. Μετά της υγείας είναι το ταξί. Πάρε ένα πατίνι, να σε δω στον Βόκ με πατίνι. Εκεί το λένε. Πατίνι. Αναποδήλατο να πάρω, μου φαίνεται. Χειρότερο. Κάνει και γυμναστική μαζί. Διπλό κέρδος. Τόλι, όπως είπε και ο Χρήστος πριν, ότι θα πρέπει, ή εσύ δεν θυμάμαι, ότι θα πρέπει να κάνει κάποιος να βγει μπροστά. Κάποιος από τους υπόλοιπους παίχτες. Δηλαδή ο Τολιόπουλος, ο Καλαϊτζάκης. Ο Ρογκαβόπουλος είχε ρόλο στο τελευταίο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, στο τελευταίο ντέρμπι ήταν πολύ καλός. Ποιος πιστεύεις ότι, σαν πρόβλεψη πιο πολύ, θα πρέπει να, όπως είναι τώρα το ρόστερ με το Hayes Davis πλέον μέσα, να βγει μπροστά από τους Έλληνες Παναθηναϊκού? Από τους Έλληνες περιμένεις το κάτι παραπάνω, βέβαια δεν είναι οι άνθρωποι ρομπότ. Αυτό που είπε και ο Χρήστος είναι η πραγματικότητα, πρέπει να σε βοηθάει και η ομάδα. Και η ομάδα του Παναθηναϊκού έτσι όπως λειτουργεί ως τώρα, γιατί τη συνέχεια την ξέρουμε, δεν βοηθάει κάποιους παίχτες. Εντάξει, ο παίχτης που περιμένεις να βγει μπροστά δεν είναι άλλος από τον κορυφαίο Έλληνα παίχτη του Παναθηναϊκού και όχι μόνο τον Κώστα Λούκα. Αυτός είναι που ξέρει από μεγάλα παιχνίδια, αυτός είναι που έχει κάνει πράγματα και δεν έχει τελειώσει ακόμη. Και είναι και ο Μίτογλου που περιμένεις το κάτι παραπάνω. Ο Ντίνος ο Μίτογλου, ο οποίος και η χρησιμοποίηση του δεν είναι καλύτερη δυνατή. Και αυτός πρέπει να προσπαθήσει περισσότερο. Οπότε αυτοί είναι οι δύο παίκτες. Δηλαδή ο Σλούκας που είναι σταθερά και υγιής και ο Μίτογλου, ο οποίος έχει μείνει λίγο πίσω, αλλά εννοείται ότι έχει την αξία και τα προσόντα να βγει πιο μπροστά. Ο Ρογκαβόπουλος είναι ένα παιδί που αν έχει την ψυχολογία και τη χρησιμοποίηση που πρέπει, να το πω έτσι λίγο κάπως το λέω το πρέπει, θα έχει το αποτέλεσμα προπονητής που θέλει. Απλά ο Ρογκαβόπουλος, το έχω ξαναπεί, κάθε παίκτης θέλει το κουμπί του, θέλει τη διαχείρισή του, δεν μπορεί να μπει 2 λεπτά να σε βοηθήσει. 2 λεπτά να σε βοηθήσει θα μπει ο Καλαϊτζάκης. Ο Ρογκαβόπουλος είναι άλλης αγωνιστικής υφής. Το θέμα είναι λέγεται και το φαινόμενο Βασιλιάδης. Ναι, έτσι. Θέλει τον χρόνο και θέλει να τον ζεστάνεις με 1-2 σουτ. Ή ο ψηλός δεν μπορεί να κάνει το τρόλεϊ Παγκράτη Κολιάτσου.
να πηγαίνει πάνω κάτω και να κοιτάει τους άλλους, όταν έχει την μπάλα και τη σκάσει, κοντεύει να τρεμπήσει στο δάπεδο, δώσ' του τάισε τον δύο φορές, να τον ζεστάνει, να τον ανεβάσει στην ψυχολογία και θα χάσει. Βάλτε τον μέσα στο παιχνίδι, δεν πάει να κοιτάει, για να είναι μόνο στην άμυνα και στα rebound. Ναι, έλεγα ότι αυτό το κομμάτι που μιλάμε για το Ρογκαβόπουλο είναι το φαινόμενο Κώστας Βασιλιάδης. Δηλαδή ένας παίκτης ο οποίος έβαζε του κόσμου τα τρίποντα σε ρυθμό Ισπανίας, αλλά στην Ελλάδα και ειδικά στην εθνική δεν κατάφερε ποτέ να το μεταφράσει αυτό, γιατί υπήρχε και αυτό που λέτε. Δηλαδή, ένα-δύο σουτ, τόσα ρίσευαν, τόσα θέλαμε να του δώσουμε. Εν πάση περιπτώσει, με του σουτέρ θέλει λίγο υπομονή και χρόνο. Αλλά νομίζω ότι δεν ξέρω αν ο Ρογκαβόπουλος μπορεί να παίξει το 2 και δεν ξέρω αν μετρήσουμε τους χαμένους και τους κερδισμένους ότι με μεταγραφή Hayes Davis, πού είναι ο Ρογκαβόπουλος που αυτή τη στιγμή έχει αποσπασματική παρουσία. Δυσκολεύομαι να τον φανταστώ ως 2, γιατί δεν έχει τριπλά. Θα είχε ενδιαφέρον γιατί θα είναι πάρα πολύ μέγεθος. Νομίζω ότι θα παραμείνει backup του Όσμαν. Αν ειδικά τώρα μιλάμε για τα ελληνικά ρόστερ, γιατί στο ευρωπαϊκό ρόστερ μπορεί να κάνει ο Παναθηναϊκός ό,τι θέλει. Ναι, σωστά. Στο ευρωπαϊκό ρόστερ δεν ξέρω. Τώρα για το Μίτογλου που είπε ο Τόλης, νομίζω ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βάλει στο κεφάλι του ότι τα λεπτά του στον Παναθηναϊκό σε ελληνικό ρόστερ είναι στο 5. Εκεί θα πονέσει ο Παναθηναϊκός γιατί δεν θα έχει ούτε Γιούρτσεβεν ούτε Φαρίν. Και ζήτημα είναι αν θα έχει Γιούρτσεβεν μετά τις 28. Οπότε πρέπει να βρει έναν τρόπο να γίνει επιδραστικός από το 5 και αυτός πρέπει να είναι και λίγο διαφορετικός εξαρτάται από το αν θα βάλω 2 σουτ από το pop-out ή όχι. Τόλι, Και επί του πιεστηρίου, επί του πιεστηρίου μέσα ο Μπέβερλι για το σημερινό παιχνίδι στην εξάδα, έξω ο Ντίμσα και το κάνει προφανώς ο Σντόβιτς γιατί θέλει να παίχτει έναν πολύ καλό αμυντικό, ένα παίχτη που ξέρει από μεγάλα παιχνίδια αλλά κυρίως πολύ καλό αμυντικό, να παίξει πάνω στα γκάρ του Παναθηναϊκού και δει πάνω στον Κέντρικ Ναν. Δηλαδή να τσακωθεί με τον Κέντρικ Ναν, να φαγωθεί. Έτσι πράγμα. Οπότε για σκυλομαχία ο κ. Μπέβερλι είναι άμα μανούλα. Νοκάουτ παιχνίδι. Μπέβερλι αντίον Ναν. Δεν παίζω στοίχημα, παιδιά, αλλά μια αποβολίτσα. Ένας από τους δύο. Κάτσε να το παίξουμε. Ή και οι δύο. Τόσο πολύ. Ναι, είναι. Συμβαίνουν αυτά. Τώρα τα παιδιά αυτά είναι οξύθημα. Ναι, τι να κάνουμε. Τώρα το έχουν δείξει. Δεν τους έχει συμβεί. Τώρα δεν λέω κάτι που δεν ξέρουμε τόσο πολύ καιρό. Δηλαδή ο ένας είναι συνεχώς να σου πατήσω, κάτσε να δοκιμάσω όλα τα κουμπιά που έχεις πάνω σου να δω με ποιο θα πεταχτείς. Και όλος είναι εντάξει. Σας παρακαλώ τώρα, μην με ακουμπάς και πολύ, με ο Κέντρικ Ναν. Πετάγομαι και χωρίς να μου πατήσετε κουμπί. Είμαι στο top 3, αν όχι στο top 2 ή στο top 1, καλύτερον ξένο στην Ευρώπη. Οπότε σε παρακαλώ, κάνεις την άκρη. Ωραίο δεν θα είναι. Να μείνει και σε αυτό το επίπεδο. Εντάξει, δεν προάγω τη βία σε αυτή την εκπομπή. Λέω. Τόλι, για να μην μείνει παραπονούμενος ο Χρήστος, έχουμε μεταγραφικό σενάριο, τίποτα τελευταίο, φτάνουμε προς το τέλος, τελειώνουν οι ημερομηνίες. Ναι, έχουμε τον Γκέσλερ Έντουαρτς να παίρνει τον δρόμο για την Χάπολ Τελαβίβ. Η Χάπολ Τελαβίβ η οποία είχε βγάλει το καπάκι από το στυλό να υπογράψει με τον Hayes Davis, αλλά της έπεσε το στυλό που λέει και ένας, το στυλό, συγγνώμη παιδιά. Του έπεσε και εσένα. Της έπεσε το στελό και δεν τα κατάφερε, οπότε παίρνει τώρα τον Γκέσλερ Έντουαρτς, ένα παιδί το οποίο όλα αυτά τα χρόνια ήταν ανάμεσα στο NBA και στην G League. Ένα παιδί το οποίο είναι κάπου στα 6-8, ψηλόλιγνος, δυναμικός. Είναι ένα εργαλείο πάρα πολύ καλό που πρώτη φορά έρχεται στην Ευρώπη και μέχρι τις 24 Φλεβάρι θα έχουμε και άλλα πράγματα. Ακόμη κάτι θα κάνει η Μακάμπι και άλλες ομάδες και το Ντουμπάι ίσως κάνει κάτι. Να δούμε αν και πού θα πάει ο Σάριτς. Γενικώς έχουμε πράγματα, δηλαδή μέχρι την επόμενη Τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, Τετάρτη σήμερα, Τρίτη που λύγει η προθεσμία θα έχουμε και νομίζω και μέχρι την επόμενη εκπομπή την Παρασκευή κάτι θα έχει γίνει ακόμα ώστε να το συζητήσουμε. Για την Ελλάδα, Ολυμπιακός. Δύο παρουσιαστές. Πόσα συμβόλαια ξένων έχουν οι δύο ελληνικές ομάδες πριν το τελειώσει ο Τόλης? Αν έπρεπε να πείτε τώρα ποιος δεν τους μετράτε. Πόσα συμβόλαια ξένων παικτών έχουν Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός μαζί? Μαζί.
Μαζί. Νόμιζα ο καθένας σε κάθε ομάδα. 27 με 30. Και αυτούς που Σιγά και έχουν εσύ, φύγει, σιγά. Χρήστο. Το παράκανες και εσύ. Όχι αυτός, Μαζί. τους τωρινούς. Όχι, λιγότεροι, Μαζί. Τους τωρινούς. Στορινούς, Ναι. 21-22. Και εγώ εκεί 17 θα 21. είπα, 8-21. 21. Ανέβηκα πολύ, Δηλαδή, μιλάμε για 21 ξένους. Δηλαδή, πριν Ναι. 4 χρόνια συζητάγαμε ότι ο 7ος ξένος ήταν ζήτημα. Είναι άλλη η ζωή, άλλη η πραγματικότητα. 21 ξένοι χωρίς αυτούς που έχουν φύγει. Σκεφτείτε Ναι, το ναι, λίγο. ισχύει. Δηλαδή, τότε λέγαμε πω 8ος ξένος, πω 2 διαφορετικές ομάδες, πω. Sorry, και κοντιά σε έκοψα λίγο. Και κάποτε 21 λέγαμε στο- ότι στην Ευρώπη παίζει δεύτερος ξένος πριν πάρα πολλά χρόνια. Αλλά μην πάμε. Έτσι. Το πήγες πολύ πίσω. Ήταν η διαφορά, ξέρω εγώ, ότι έπαιζε ο Καράμαλης και στην Ευρώπη έπαιζε και ο Σούκας. Ναι, εντάξει. Και άλλαζε όλη την ομάδα. Άλλο μπάσκετ νομίζω. Άλλο μπάσκετ τότε. Άλλος Ναι, πλανήτης. άλλος κόσμος. Άλλος κόσμος. Άλλος Όταν κόσμος, έπαιζαν ναι. αυτό που λες, Θοδωρή, είχαμε ΕΡΤ1, ΕΡΤ2. ΕΡΤ3 Ναι. δεν πήγαινες, δεν είχε. Αυτά τα δύο κανάλια είχαμε. Μην ήταν και η Ενέδα Έπαιζε ακόμα. στον, ή όχι. έπαιζε στον Παναθηναϊκό ο πρώτος ξένος ο Έντγκαρ Τζόνς και δεύτερος ο Τζεφ Κούκ. Και στην τηλεόραση Στον έχουμε Ολυμπιακό παγωτό. Κάρι Σκάρι και ο Λάρι Μίτλετον. Όντως. Και στην Λοιπόν. ΑΕΚ ο Ντάνι Βρένς και ο Κλίντ Ρίτσαρdsον. Ψάξε εσύ, Θοδωρή, το quiz να μας πει ο Τόλης το όλοι για ψηλό Παναθηναϊκού μετά το Σάββατο το βράδυ. Θα ξέρουμε σίγουρα. Είπε ο Αταμάν ότι τελείωσε με το Λεσόρ, τελείωσε η ιστορία. Εσύ τι λες? Τελείωσε το έργο. Συμφωνείς δηλαδή με Αταμάν εσύ? Όχι, όχι. Εγώ λέω πάω μέρα-μέρα με Α. το Παναθηναϊκό. Εντάξει. Ωραία. Πάμε quiz. Πάμε quiz, πάμε. Ταιριάζει και Δεν με είπαμε το- τίποτα για την νίκη του Αμαρουσίου. Αν την περιμέναν τα παιδιά. Δεν πουλάει. Ναι, ναι, Δηλαδή το να- Μαρούσι να δεν πούμε, πουλάει, ναι, φίλε. ναι. Ισχύει, μεγάλη νίκη. Και σε μια Να ομάδα... πούμε, περιμένατε, νίκη του παιδιά. Μαρουσίου. Ξέρεις, η εντύπωση που μου έμεινε εμένα είναι λίγο ότι βγήκε αυτό το Final Eight λίγο σαν αγκαρία στις ομάδες. Σαν δεδομένο και ότι όλοι λίγο πολύ γνωρίζουν ποιοι θα πάνε. Και θα να πάρουν το δώσουν λίγο. τελικό, Εντάξει, τώρα ναι. δεν ξέρω αν είμαστε και Final Eight σαν χώρα. Το Ναι, βλέπουμε στην δηλαδή- Ισπανία που είναι ωραίο, έχει εκπλήξεις. Και ο Σάκο τα διαμαρτυρήθηκε δικαίως νομίζω για τον τρόπο της διεξαγωγής. Δεδομένου ότι γίνεται κλήρωση, ξέρω εγώ, και η ΑΕΚ που είναι τρίτη ή τέταρτη στη βαθμολογία έπαιξε με τον Ολυμπιακό. Ναι, το πώς έγινε, πώς παίξαν τα ζευγάρια είναι άλλη ιστορία τώρα. Ναι. Για πείτε, παιδιά, να... Μαρούσι. Τι? Το Μαρούσι βρήκε την ευκαιρία Μαρούσι να παίξει δεν ένα το- μάτς χωρίς άγχος, Ναι. παιδιά. Χωρίς άγχος. Το ζήτημα ήταν ότι αυτοί είναι με μια θηλιά γύρω από το κεφάλι τους και το μισό μπάσκετ που δεν παίζουν με τα δικά τους αγωνιστικά προβλήματα είναι γιατί αυτή τη στιγμή νιώθουν συνεχώς το χείλος του γκρεμού. Πήγαν και παίξαν ένα ματσάκι χαλαρή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να παίξει ένα μάτς με ελαφριά την μπάλα. Έτσι κέρδισε ο Κολοσσός τον Παναθηναϊκό, έτσι κέρδισε το Μαρούσι τον Άρη. Όταν η μπαλίτσα είναι λίγο πιο ελαφριά και είσαι μια ομάδα φύση επιθυμογενής, λίγο να μην παίξει ο άλλος τον κέρδη. Δεν ήταν τόσο μεγάλη. Και είχε και καλή διαιτησία χθες το Μαρούσι, να πούμε. Δηλαδή ήταν καλή για το παιχνίδι, όχι ότι ευνοήσει το Μαρούσι. Μμμ. Ναι, και έχουμε δει πολλά πράγματα φέτος γενικά. Λοιπόν, πάμε. Όχι, Πάμε ότι φταίει, quiz, άντε. όχι ότι φταίει μόνο η διαιτησία για εκεί που είναι το Μαρούσι, αλλά έχει παίξει σημαντικό ρόλο. Λοιπόν, το Quiz, έχεις? παιδιά, quiz. Πάμε, Διπλό πάμε. quiz σήμερα. Με αρκετές δυσκολίες, λέει ο Γιάννης, αλλά παντός με δυσκολίες δεν πιάνουν τον Εντάξει, εγώ Τόλι. ποντάρω ότι ο Χρήστος Είναι ο έχει. ΠΑΟΚ το της έχει. δεκαετίας του 80 με πολλούς γνωστούς αλλά και πολλούς άγνωστους. Φώτο 1. Ξεκινάμε με μια πεντάδα τη σεζόν 83-84, 1983-1984 που ολοκληρώθηκε με την κατάκτηση του κυπέλου στον περίφημο τελικό των ξυρισμένων κεφαλιών. Ο κ. Καόρης πρώτα. Άσε με, σε παρακαλώ τώρα που με έχετε βάλει στα σπρώμαυρα. Τώρα 2 μέρες ο άνθρωπος είναι χειρισμένος. Σωστό και αυτό, δεν Φασούλας βλέπει. και οι άλλοι. Έχει Έλα, οι δικαιολογία. δύο είναι εύκολοι. Άλλο έναν ξέρεις, σε Χρήστο σίγουρα. Οι δύο είναι εύκολοι. Το 7. Το 14 και το 13. Το 13 το είπε. Εντάξει. Ναι. Ο Βαγγέλης Αλεξανδρής. Α, μπράβο, είδες. Ναι. Τόλι, πάρε το μπάλα. κοινό. Και το 9 ξέρω, αλλά τώρα δεν μου κάθεται. Το 9, παιδιά, το 9, θα σας πω εγώ, συζήταγα χθες για το νούμερο 9, είναι ο Αλέξο Μπακόπουλος. Σωστό. Ισχύει. Τι μπορεί να συζήταγες χθες. Έπαιζε στο Ηράκλειο. Με τον εδώ. Γιάννη. Α, Με τον Γιάννη όταν έφτιανε το quiz το συζήταγες. Όχι. Έπαιζε, όχι που ούτε εγώ ασχολεί. Έπαιζε στο Ηράκλειο εδώ. Είχαμε τον Γιώργο τον Γιαλιτάκη, τον συνάδελφο εδώ. Συζήτηση. Ο Αλέξο Μπακόπουλος που δεν το ξέρουν, όχι το ξέρουν ελάχιστοι, Όλοι οι άλλοι εκτός από σένα.
Ναι, ο πρώτος ατζέντης του Σπανούλη. Οχ, να το. Ενδιαφέρον. Είδατε τι μαθαίνετε. Είδες, η αλήθεια είναι δεν το έχω ξανακούσει. Όντως. Ναι. Όχι, μα δεν ξέρω αν είχατε ξανακούσει το όνομα του Πακόπουλου. Εγώ δεν τον Το ήξερα. νούμερο τον άνθρωπο. 15 είναι 15 ο Κουματσιώτης Ναι. Σωστός. και το 7 ο Μίτσος ο Καλπάκης που Εντάξει, έπαιζε τώρα- αντίπαλο με τον Γκάλι. Και προπονητή, εντάξει, τώρα Δήμο, εσύ το ξέρεις, τον έχετε. Ναι, εντάξει. Δεν μπορώ πια ούτε να εκπλαγώ με τον Τόλι. Ούτε να Λοιπόν, γελάσω. πάμε γρήγορα και στο άλλο. Ένα έχρωμο. Η άλλη είναι έχρωμη, έλα. Κάτι Χρήστο. πιο εύκολο. Με φίλτρο. Λοιπόν, συνεχίζουμε σε ΠΑΟΚ. Ναι, αλλά είναι 12. Τον αριστερά, παιδιά, δεν τον βλέπω. 12 κανονικά. Α, είναι ένας κομμενός. Ναι, ή δεν τον βλέπω εγώ. Ναι, σταματάει. Εντάξει, στα monitor εδώ πέρα σίγουρα δεν τον βλέπουμε. Είναι ο Ναι, Κατσούλης, το 12 είναι ο Ζαχαρίας Κατσούλης. Όπως κόπηκε στο μοντάζ. Αδερφός του Μάνθου προφανώς. Και το 7 είναι ο Μάνθος. Ναι. Σωστά. Και το 13 ο Φασούλας. Το 6 είναι ο Magic. Ναι. Ναι. Το 6 είναι ο Νίκος Σταυρόπουλος. Και το κάτω δεξιά είναι εύκολος. Εύκολος εννοώ γνωστός. Για Τζόγλου. Ναι. Για Τζόγλου κάτω δεξιά. Όντως. Εγώ δεν 14 θυμόμουν να τα είχε Αλεξανδρής. παίξει στον ΠΑΟΚ, ρε παιδιά. Πάλι ναι, πάλι ο Βαγγέλης. Πάνω δεξιάρες είναι πάρα πολύ γνωστή φάτσα. Το Το 8. Πάνω Δεξιά. δεξιά τι είναι. Γνωστή φάτσα. Ναι, από την προηγούμενη φωτογραφία. Α, Ο Αλέξο Μάλλον. Πακόπουλος που είπαμε. Α, οκ. Άλλο μου. Ναι. τον δίπλα του. Και οι ξένοι εδώ είναι ο 15 και ο 11. Γιάννη. Ναι, για τον 15 έκανα στο Men's House προχθές quiz τον έβαλα. Έσπασε στο ξενοδοχείο όταν έφυγε, έσπασε στο ξενοδοχείο που έμενε μια πόρτα. Ο Γιάννης, να Αυτός ξέρεις, εδώ μπήκε σηκώνει με τα την χέρια πόρτα. ψηλά, χτυπιέται έξω. Σου λέει δεν γίνεται. Τι έξι quiz να βάλω για να το Σταυρόπουλος. δυσκολέψω. 6 Σταυρόπουλος, 11 Μπίλι Βάρνερ, 7 Κατσούλης, 13 Βασούλας, 15 Ντίκ Μούμα, 8 Σωστό. Μπακόπουλος, προπονητής ο Γιώργης Τζέρτζια, 4 Χωτοκουρίδης, 9 Σακυλαρίου, 14 Αλεξανδρής, 5 μίλαγα πάλι για αυτόν χθες γιατί έχει παίξει στο Ηράκλειο Πολίτης και 10 για Τζόγλου. Και αφήστε τον Καούρη γιατί ήρθε το σχολικό, παιδιά. Σωστό. Είναι το σχολικό. Ο μπαμπάς, αυτός είναι ο μπαμπάς Τζέρτζια. Το γιο τον αντιμετώπισε η εθνική ομάδα, αν θυμάμαι σωστά. Προπονητή του Βελγίου σε εκείνο το μάτς μας έστειλε στο παγκόσμιο. In your face, Τόλι. In your face. Σωστό, ναι. Εντάξει, Ένας εύκολα τσέπης. αυτά. Εδώ σου βρήκα. Άσε το να τύπο. δημιουργήσουμε εντυπώσεις. Παιδιά, έσωσα One, two, λίγη six, γημούρη. two, Λίγη Puma. γημούρη έσωσα. Ισχύει. Ήταν καλό το φινάλε. Καλό κλείσιμο. Μια καλό χαρά, κλείσιμο. μια χαρά. Λοιπόν, ευχαριστούμε παιδιά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Παρασκευή με τον Κέντρικ Ναντ, του Γρηγόρη δηλαδή παρόν. Θα Θα έχει ξέρουμε το ξεπεράσει. ζευγάρι του τελικού. Ναι, σωστά. Θα έχουμε Θα να έχει συζητήσουμε. γυρίσει. Θα έχει γυρίσει. Ναι. Καλά, πού πήγε στην Ιταλία, Ιταλία είπε, ναι. την κανονική. Πόσο θα κάτσει. Λίγο, μου είπε ότι σήμερα γυρίζει. Τώρα δεν ξέρω, παιδιά, δεν Ιταλία, ξέρω. ρε παιδί, πόσο να κάτσει στην Ιταλία. Εντάξει. Γυρνάς, ούτως ή άλλως στις 3 μέρες γυρνάς με 3 παραπάνω κιλά. Δεν είναι να μπλέκεις. Σωστό. Είδες. Έχει Ισχύει, αγώνες, ισχύει. έχει μετά. Ναι. Δύσκολο πρόγραμμα. Πάμε, δουλέψουμε. Πάμε. Λοιπόν, καλή συνέχεια, παιδιά. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Θα ξαναλέμε την Παρασκευή, τη γνωστή ώρα στις 3. Με το ζευγάρι του τελικού. Γεια σας.